Ήταν ένας και πάει στο γιατρό. Του λέει, γιατρέ, έχω πρόβλημα με τη γυναίκα μου, δεν ακούει καλά. Και τι δεν ήρθε η γυναίκα σου, του λένε, εξετάσω, δεν έρχεται, λέει, ντρέπεται. Και τι πρέπει να κάνουμε, λέει. Λέει, ο γιατρός ακούει κουντά, μακρά, δεν ξέρω, λέει, τι να σου πω. Θα πας σπίτι του, λέει, θα βγάλεις μια απόσταση καμιά 10 μέτρα, θα κάνεις μια ερώτηση. Άμα δεν σε απαντήσει, μια δρασκελιά θα πας μπροστά. Άμα δεν σε απαντήσει την δεύτερη, ξανά ακόμα μια δρασκελιά. Πράγματι, ο άνθρωπος πάει σπίτι, μπαίνει μέσα, ζυγιάζει καμιά 10 μέτρα, βλέπει τη γυναίκα του από μακρά, τη λέει, αγάπη μου, τι φαγητό έχουμε σήμερα. Τι είναι αυτή, δεν ακούει καν τίποτα. Φτιάχνει μια δρασκελιά. Αγάπη μου, τι φαγητό έχουμε σήμερα. Στην πάλι καν τίποτα. Ξαναφτιάχνει ακόμα μια δρασκελιά. Αγάπη μου, τι φαγητό έχουμε σήμερα. Τίποτα αυτή. Πολύ ξά, δεν ακούει καν τίποτα. Φτάνει στα 50 μέτρα. Δεν ακούει ο Ρουφιάνο, λέει. Αγάπη μου, τι φαγητό έχουμε σήμερα. Τίποτα. Φτιάχνει ακόμα ένα. Αγάπη μου, τι φαγητό έχουμε σήμερα. Τίποτα. Φτάνει στο μέτρο. Αγάπη μου, τι θα έχουμε σήμερα, γυρνάει η γυναίκα και του λέει 9 φορές ρε μαλάκα, είπα, γιουβαρλάκι έχουμε σήμερα.